Καλησπέρα, JmC εδώ και στην επιβάτης με εσείς σε μια νέα περιπέτεια που μόλις ξεκινάει. Λέω η περιπέτεια να έχει πάλι ταξίδι στο παρελθόν, σε πίστες που πήγαμε και δεν ξαναπήγαμε ξανά ποτέ. Και αυτή τη φορά είμαστε στα Τρίκαλα, Σεπτεμβριο του 2014, σε μια πίστα που πολύ θα ήθελα να ξέρω αν είναι ακόμα ανοιχτή. Αυτό μπορεί να με βοηθήσετε εσείς, να μου το πείτε. Η πίστα λοιπόν ήταν μεσαίου μεγέθους, αν θυμάμαι καλά. Μιλούσαμε κάπου στο 40 κάτι, 48, κάτι εκεί τέλος πάντων. Με ένα, ναι παρακαλώ, 80 δίχρονο παλιάς εποχής, που πραγματικά μας φόβιζε γιατί είχαμε διάφορα θεματάκια τότε. Δεν ξέραμε την πίστα, δεν ξέραμε που στρίβουμε, δεν ξέραμε που φρενάρουμε και πήραμε κάτι χωράφια. Θα τα δείτε και τα χωράφια. Λοιπόν, είσαστε έτοιμοι να πάμε για ένα γρήγορο γύρο στην πίστα Τρικάλων, στα Μετέωρα? Ready, set, go!